You will arrive along the old road. It winds with a troubling serpent-like suggestion through the corrupted countryside, leading only, I fear, to ever more tenebrous places. There is a sickness in the ancient pitted cobbles of the old road, and on its writhing path, you will face viciousness, violence, and perhaps other damnably transcendent terrors. So steel yourself, and remember there can be no bravery without madness. The old road will take you to hell, but in that gaping abyss, we will find our redemption. Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο του Let's Play Darkest Dungeon. Η μοίρα μας θα είναι σκοτεινή και το πεδίο δύσβατο. Brigands have run up these lanes. Keep to the side path. The hamlet is just ahead. Dispatch this thug in brutal fashion, that all may hear of your arrival. Continue the onslaught. Destroy them all. If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption. Leave nothing unchecked. There is much to be found in forgotten places. An ambush. Send these vermin a message. The rightful owner has returned, and their kind is no longer welcome. This must be speed of time. Maintain the offensive. Μας τα λέει καλά. Δεν μας τα λέει καλά. Yeah.
Welcome home, such as it is. This squalid hamlet, these corrupted lands, they are yours now, and you are bound to them. Δεν είναι και σε πολύ καλή κατάσταση το Hamlet. Most will end up here, covered in the poisoned earth, awaiting merciful oblivion. Ας ελπίσουμε ότι θα είναι πάρα πολύ λίγοι. In time, you will know the tragic extent of my failings. Trinkets and charms gathered from all the forgotten corners of the earth. Ας ανοίξουμε τελευταίο το stagecoach που είναι και το πιο σημαντικό. Women and men, soldiers and outlaws, fools and corpses. All will find their way to us now that the road is clear. Τα πρώτα μέλη της ομάδας. A sister of battle, pious and unrelenting. To those with a keen eye, gold gleams like a dagger's point. Για αρχή πρέπει να ανεβάσουμε αυτό εδώ. Great heroes can be found even here, in the mud and rain. Ακόμα δεν έχουμε Weaponsmith ανοιγμένο. Θα ανοίξει το επόμενο quest. Θέλουμε να έχουμε ένα υγιές μέγεθος ρόστερ. Γιατί όσο περνάει ο καιρός θα έχουμε περισσότερους ήρωες οι οποίοι μπορεί να εξαφανίζονται ή όχι, και επομένως θα πρέπει να έχουμε καλές αλληλεπικαλύψεις. Ας αυξήσουμε το ρόστερ μας. Word is traveling. Ambition is stirring in distant cities. We can use this. Πέντε accuracy και blight resist. Links. Ενώ η Vestal begins.
εξερευνήσουμε τα ruins. Το καλό με τα skills της συγκεκριμένης Vestal είναι ότι δεν είναι τόσο μίλιο, οπότε μπορούμε να το βάλουμε εντελώς άκρη. Σημαίνει ότι μπορούμε να βάλουμε τον Plague Doctor στη μέση. Αρκετά καλές ιδιότητες. Αυτό ήταν και το αρχικό πάρτι που είχαμε δημοσιεύσει, αν θυμάμαι καλά, στο Darkest Dungeon. Πάμε να δοκιμάσουμε την τύχη μας. The cost of preparedness measured now in gold, later in blood. Έχουμε τη δυνατότητα 25% scouting space. Δύο κλειδιά είναι πάντα ικανά. Οχτώ φουτ. Δέκα γιατί όχι. Και οχτώ πυρσούς. Στα ruins παίζουν πολύ με blight, αν θυμάμαι καλά. Μπορούμε να πάρουμε medicinal herbs και μπορεί να χρειαστεί να εξηγιάνουμε κανέναν. Τα φτιάρια είναι πάντα σημαντικά για να καθαρίσουμε εμπόδια. Σπάμε κάτι έξτρα. Νομίζω ότι δεν παίζουν πόσο στο τόξινς, αλλά καλού κακού θα έχουμε μαζί. Ας ξεκινήσουμε. Σχετικά καλό layout. Ένας δωρεάν πυρσός. Ας το παίξουμε εκ του ασφαλούς. Stun resist έχουν 10%. The match is struck. A blazing star is born. Bleed δεν κάνει τίποτα. Ας βαρέσουμε και τα δύο. Πολύ καλά. Περισσότερους τρώμε πιο γρήγορα. Αυτό σίγουρα θα πεθάνει με το blight. Αυτός μπορεί να φάει όλη τη ζωή άμα πετύχει η επίθεση. Executed with impunity. These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten.
Unlocked Strongbox. Συνήθως μπορούν να λειτουργούν αυτά εδώ. Αλλά στο Unlocked δεν θυμάμαι να κάνει κάτι. Καλά πάμε. Δεν μας έδωσε scouting όμως. Even the cold stone seems bent on preventing passage. Όσο πάμε σε πράγεις καλά. Speed 7-1-2. Ήταν 25%. As the enemy crumbles. Seize this momentum. Push on to the task's end. The assault was overwhelming. Πρώτη επιλογή. Είναι να πάμε καλά στο πρώτο run. Room battle with treasure. Room battle with curio. Θα πάμε στο θησαυρό. Ίσως τελικά δεν έπρεπε να χρησιμοποιήσω, να πάρω τόσα πολλά. Ξανά, γιατί όχι. Δεν έγινε το στάν, δυστυχώς. Μπορεί να σκοτώσει κατευθείαν σκελετό. Και το κάνει. Κάρα είναι μεγάλη δύναμη. Their formation is broken. Maintain the offensive. Δείξε το πρόσωπό σου, Κάρα. Το καλό σου πρόσωπο. Ringing ears. Blurred vision. The end approaches. Και αν γίνει στο επόμενο. Θέλω.
a victory nonetheless. Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home. Μερικά tidbits. The light, the promise of safety. Το ασφαλούς ήταν. Έφυγε η τράπ και την φαδί. Mind that such missteps are the exception and not the rule. Δεν πειράζει. Πολύ καλά. Πάμε στο επόμενο κομμάτι. Έχουμε αρκετή τροφή. Κλασικά. Ουφ. Success. Όσο περισσότερα κρέσεις, τόσο καλύτερο. Δυστυχώς έκανα ένα λάθος, δεν έσβησα τον πυρσό προτού κάνω loot το chest. Πάμε πάλι πίσω, γιατί όχι.
πυρσούς. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Την απέφυγε ευτυχώς. Ωραία. Νομίζω ότι το έχουμε. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? Συν 10 damage, μείον 4 damage. Δεν χρειαζόμαστε αυτό. Πρέπει να πάρουμε τα trinkets γιατί θα μας βοηθήσουν μετά. Νομίζω αυτό σώσει στρες, επομένως άμα το ανοίξουμε με την κάρα που έχει το περισσότερο στρες και το εξαγνίσουμε. Νομίζω τελειώσαμε. Δεν είχαμε κάποιο quick, αλλά πήγε πολύ καλά. The tents are pitched, banners fly, and the corpse wagons stand at the ready. The circus has come to town. Ξεκλειδώθηκε το Butcher Circus, όπως και η ταβέρνα και το αβάιο. Πρώτα θα δούμε ποιους ήρωες έχουμε έλεγχο. Πολύ καλά.
το ρόστερ μας όσο πάει και αυξάνεται. The thrill of the hunt. The promise of payment. Have been dusted, the pews set straight. The abbey calls to the faithful. Fresh kegs, cards, and curtained rooms promise solace to the weary and broken alike. Καλό είναι ότι έχουμε πάρα πολλά crests. Ας αναβαθμίσουμε τα σημαντικά. Τέσσερα και πέντε. Όπως είπαμε, έχουμε πάρα πολλά crests. A little hope. However desperate, is never without worth. Για να δούμε τους ήρωές μας, να γνωρίσουμε. Πολύ γρήγορο speed, αυτό είναι καλό. Συν 100% down σε σύμπωση beasts. Αυτό σημαίνει ότι η κάλα θα είναι μάλλον ακατάλληλη για το yield. Πολύ ψηλό accuracy για το J-Lynx. Δεν μπορεί να κάνει gamble και έχει κλειδώσει αυτό. Αυτό δεν μας ενοχλεί τόσο. Ίσως να έχει προβλήματα στην αρχή, αλλά θα είμαστε καλά. Warrior of Light. We'll only pray. Αυτό δεν μου αρέσει, το stealing items. Αυτό θα πρέπει να το διορθώσουμε όσο γίνεται νωρίτερα. Thank you.
ας το αφήσουμε προς το παρόν έτσι. Το ερώτημα είναι τώρα με τα mod. Εάν η Vestal μπαίνει με το Abomination, κάτι το οποίο παλαιότερα δεν γινόταν, και όμως γίνεται. Αυτό είναι άκρως ενδιαφέρον. Αλλά προτού πάμε εκεί, πρέπει να σκεφτούμε το πάρτι μας, το οποίο μάλλον θα γίνει στο επόμενο επεισόδιο. Η πρώτη αποστολή των ηρώων μας στέφθηκε με απόλυτη επιτυχία. Έχουμε 12.000 χρυσά νομίσματα, παρά 10. Αρκετά crests για να ανεβάσουμε τους blacksmith και guild στο επόμενο ρα και να τους αναβαθμίσουμε ταυτόχρονα με το stagecoach. Εμάς μας νοιάζει όσο το δυνατόν να αυξήσουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται αυτό εδώ. Μόνος θέλουμε το instructor, weapon smithing, armor smithing, που σημαίνει ότι θέλουμε guild και blacksmith απαραίτητος γρήγορα και αναβαθμισμένα. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο θα σας χαιρετήσω. Είστε επανειδήν. Γεια σας.